Παιδιά, και σήμερα είμαστε εδώ με τον George the Killer, το part 2 του βίντεο. Κάνε Victory Royale, εγγραφή, like και πάμε να παίξουμε. Πάμε ρε. Πάμε να πιάσουμε Victory Royale. Να προσπαθήσουμε να πιάμε Victory Χθες Royale. βγήκαμε 3D. Στο σήμερα και Victory Royale. Να πάμε καλά όπως το προηγούμενο part. Πιο γάλα να Όπως το πιάμε πρώτο μας βίντεο. Ναι, Ήταν αλλά να ωραίο και πιάμε εκείνο. Victory Royale. Ήταν ωραίο. 22 άτομα είδαν το βίντεο μας. Τελεία. Άτε ρε, νόμιζα τα snipe. Πού είναι τους παίχτες? Έφαγε ένα άτομο. Άτομο. Ναι. Πού είναι? Έχει άλλο. Άτομο ρε! Άτομο, πάνω σου. Όχι. Σκέτε. Ρε, το δάμε. Δες τον. Ρε, μην πάλεψεις ακόμα μαζί του. Πιάσε λίγα όπλα. Επίδησε και έφυγε. Επίδησε. Φοητσάρεις. Μπορεί να μην είχε όπλα. Λογικά. Σιω πάλι κάμερα. Ρε, εγώ το... Άμα. Είναι εγώ που έπαιξα, είναι εγώ που έπαιξα. Χόπα. Κάμνον που είναι το... Fight. Άντε, για εφάτο. Α! Πυροβολάμε έναν. Άντε, για. Thanks. Βέλε, πάνω στην ώρα σκότωσαμε ευτυχώς. Ρε, έχεις τίποτε healings? Ρε, πρέπει να πιάω κάτι για healings, ρε. Μηγόντως. Παλεύκεις τώρα. Παλεύκεις. Με μποτούθηκε ρε. Ρομπότ. Εγώ χιλάρω ρε βέλε, είμαι 13 HP. Δεν πειράζει, θα περάσω. Ρε Σπύρο, νομίζω μείνουμε μαζί. Ναι. Έρχομαι. Έλα μαζί μου. Έχεις άδειο που το... Μπορείς να πιάσεις, Έρχομαι, Κάτσε το δικό. άκυρα. Χιλάρε με εκείνο. Και εγώ πηγαίνω να σκοτώσω έναν boss. Πιάσ' το εκείνο που σε βάλα. Πιάσ' το εκείνο που σε βάλα. Να το έχω. Ναι. Ή να το βάλω πάνω μου. Να χιλάρω. Ναι, χιλάρε. Άντε. Δεν θα με βοηθήσει πολλά, αλλά είναι να κάνει κάτι. Παλεύκεις με τον boss. Έχει άτομα. Έλα. Hello. Ρε, βασικά έρχομαι σου. Έλα, έρχομαι σου. Έπεθανες τον boss. Έλα. Ναι. Έλα. Ή που πέφτει. Έλα μέσα γρήγορα. Έλα, κάνε. Που πέφτει ή που boss που έπεθανες. Όχι, από boss. Να σκοτώσουμε τώρα τον boss. Hello, τέλεια. Νομίζω hello. Έχει παίχτες κιόλας. Περίμενε τι low τα όπλα. Ετοιμάσου. Έλα, πάμε.
Κάτσε εσύ να βάλεις ζωή, νιώστε εσύ το μεταλλείο να βάλεις ζωή. Да, έτσι. Έλα, πάμε. Να βάλω Πάμε εγώ κάτω. δίκαιο. Έλα, γρήγορα. Έλα, γρήγορα. Έλα κάτω. Περίμενε. Έλα. Θέλω να σου πω, να σπάσω την κάμερα. Πιάνω sniper. Και Κι αν έχει medkit, πιάνω μετά. εσύ το medkit. Άντε. Να, τι είναι εδώ. Έλα την αν θέλεις. Έχω sniper. Nice. Και πιάνω medkit. Έχεις shotgun. Δεν τα πράγματα έχω. Shotgun, όχι, εγώ δεν θέλω. Έλα, σάζεις μου το, εδώ. Σάζεις μου το, snipe. Да, τώρα. Έλα. Καλώς εσύ, ήρθατε πότε τούτο θα... με τις 5 σφαίρες. Да. Πέδαμε πότε να γίνεις YouTuber σε πόσα χρόνια. Να κάνουμε... Έλα. Μπορεί να γίνεις 14, δηλαδή σε 2 χρόνια. Πώς είναι να ονομάσεις το κανάλι σου. Α? Πώς είναι να ονομάσεις το κανάλι σου. Σε πόσον καιρό? Όχι, πώς είναι να ονομάσεις το κανάλι. Το δικό μου? Ναι. Νομίζω να βάλω απλά το username μου. George 9 The Killer. Οκ. George 9 The Killer Gaming Gamer George 9 The Killer. Έλα. ας πούμε. Έτσι. Ένα λεπτό ρε, να σάζω sniper μου. Έκανα πόρτα, ναι. Έλα. Πιάνε και έρχομαι. Εσύ έβαλες τη σκάλα την έξτρα. Yes, αντεγιά. Τι. Έλα. Ναι, να κάνω edit. Φύγε. Εσύ έβαλες τη Έλα σκάλα την πίσω, έλα πίσω. Έλα. Πάνε κάπου ψηλά για να Άντε, βρούμε. φύγαμε. Έρχεται το Storm. Βούρα, έβρε αυτοκίνητο. Γιατί σου είπα. Τρέχα. Да, έλα. Τρέχα. Αυτοκίνητο. Έλα, πάμε. Ποιος έχτισε. Καιο. Έλα, πάμε. Περίμενε. Αυτό. Ανοίξε να πιω εγώ δάμε. Κι αυτά ρε. Έλα. Κι ας φέρε τους Νάιμ. Δυστυχώς, ναι. Κοίταξε κι αμέ μέσα στο κουτί. Ποιο. Όχι τώρα δεν μπορούμε ρε. Πάει και στο φαγόν και φύγε. Τώρα και έρχομαι. Όχι, είναι εσύ σφαίρες. Πάμε. Πάνε στους παίκτες. Καλό. Παλεύκω, πάμε για third party. Θωρώ τους να σναϊπάρω. Κατέβα. Ρε είναι κρίμα οι παίκτες, μην τους σκοτώσεις, κρίμα. Είναι κρίμα, μην τους Καλό. σκοτώνεις. 101 σε φάτο. Ναι ρε, είναι κρίμα, μην τους σκοτώνεις. Μα είναι κουτσό μου για σήμερα. Μα... Έτσι. Πυροβολώ, όχι, δεν πυροβολώ με σνάιφ. 100 έφα τον ένα. Ρε είναι κρίμα να παίκτες. Πρέπει να το φάω και ο άλλο. 100. 100. Ρίγια. Πάμε. Πάμε. Ρε ήταν κρίμα οι παίκτες, γιατί τους σκοτώσες. Τι λάλης ρε. Άντε.
Δυο μου λαούσε και χτες που σκότωνα μια κόζα. Θα ζήσουμε κρίμα και μετά σκότωσες τη. Κάποιος σνάιπαρε. Τρένο, τρέοπλο. Να, τώρα μην ανέβεις. Μην ανέβεις. Τον τζαμέ. Βάλε Headshot. Headshot όντως. Μπράβο. Θέλεις βοήθεια. Όχι, dead. Όπα. Dead και τούτος. Άι, γιαρ. Γεια σου. Αλλάσω του τι. Δάλα. Έλα medkit. Έχει medkit, έλα. Δεν θέλω medkit, δεν είμαι full, αλλά... Ρε, χρησιμοποίησε το. Χρησιμοποίησε το για να είσαι full health. Βασικά να μαζέψω και εγώ που είναι το medkit. Εγώ αφού έχω μετάλλια. Έλα. Όντως, εσύ έχεις μετάλλια. Για να κάνεις... Να κλείσουμε το ράδιο. Ρε, νομίζεις να πιάει Victoria Royale. Ελπίζω. Έλα. Και εγώ. Πάμε να δούμε. Σύγκατρα, κάτι. Έχω 5 kills εσύ, 2 nice. Προς το παρόν. Εντάξει, χάζω. Πάμε Island. Πάμε Island. Ναι, πάμε. Ή πάμε Μπέστες. Όχι, πάμε Island. Αλλά ένα λεπτό να μείνουμε δάμε. Okay, that's nice. Προς τα κάπου προς τα από εκεί έχει το Ακόμα. μετάλλια. Είδα μια στιγμή το εδώ. Θα παίρνεις. Φύγει. Α, Εδώ, πάμε στο... Πάμε στο island. Έλα. έλα Γιώργο, περιμένει. Έλα. Yes, έχουμε και Ρε high Γιώργο, ground. μου κάνω Έχουμε λεπτό. και high ground. Έχουμε και high ground για να σναϊπάρουμε. Έρχεται πάνω. Άτομο. Ναι. Dead. Όχι. Χτίσε. Σειράμε κάτω. Ποιο. Down, Σειράμε κάτω ένας. ρε, βλαγιά. Ρε, έλα κάτω στο zipline. Μόλις το έχεις το ρε, έχεις το. Πού είναι κάτω. Έκλεισε με. Γιώργο, δεν μπορώ, έκλεισε με. Και σε Είναι έξω εγώ σπάς ζωή. τα ούλα. Σπάς τα ούλα. Κάμε το. Και σε έξω και έλα, γρήγορα. Έφυγε νομίζω. Και σε έξω. Πολέμα για να βγεις. Έλα κάτω και κάνε με. Κάνε με, please. Έλα. Εγώ Ρε, και Γιώργο. δυο medkit. Να σου Έσκυψα. έχω και μετάλλια μου. Έσκυψα. Όχι, εσύ το μετάλλιο για να γεμάσεις. Έλα. Ρε, για να πιάσεις ζωή και εσύ. Α, έλα. Έλα, ένα. Πάμε πάνω να τους διαλύσουμε. Μετάλλια. Έλα. Γρήγορα, πιάστο. Μου πας ρε, κατά λάθος. Έλα. Και φεύγουμε από εδώ, φεύγουμε. Τώρα έκανα μας μαρκ, βλακεία. Ξέρουν που είμαστε. Πρέπει να πιάμε κανένα αυτοκίνητο. Κάπου πιάμε. Άλλο λίγο να χάσουμε. Διάσουμε το μετάλλιο μόλις μπούμε στο αυτοκίνητο. Έτος πιάμε.
Έλα μαζί μου, έλα μαζί μου. Έλα με μέσα. Δώσ' το medallion. Γρήγορα, δώσ' μου το. Δώσ' μου το. 290. Έχω 25 ζωή. Ο ένας εν down. Τζάμε. Δεν το πάω. Είμαι νοκ. Ρίξτε. Τον έχεις. Μπαίνει. Κάμει healing. Μπόλικο, με σαμπάνια. Yes! Ελάξω, πούρα. Έρχομαι. Έστω. Έλα πάρουμε μέσα. Λάδαμε μέσα. Παίρνουμε. Απ' πιο έτσι σαμπάνια. Πάμε. Θέλω σφαίρες Τέλεια shotgun. ρε. Πόσες σφαίρες shotgun έχω, θέλεις? Όχι, πια δάμε. Και πού δάμε. Έλα. Ναι. Έχεις μερκή. Γιώργο μερκή. Έλα. Πια. Έχεις μερκή. Ρε το Γρήγορα. snipe. Το snipe σου. Ένα λεπτό. Ρίχτε το storm πάνω μου. Έχεις Ρε ένα θέλεις το μεγάλο snipe loot. σου πίσω. Άμα, ρε, έλα το legendary αν το θέλεις. Πιάσα που είναι το mythic. Thanks. Ρε ξέρεις το snipe σου το καλό πίσω. Εγώ έχω το. Τι εννοείς. Είχα δυο sniper στο inventory μου. Ρε, έλα medkit. Πάτω κι άλλο. Θέλεις το πιο πολλά από εμένα, ρε. Περίμενε με. Έχεις χώρο στο inventory σου. Όχι. Αν έχεις πιάσει... Εντά, έλα. Έχουμε βγει από 7 άτομα. Δηλαδή, Ρε, έλα, έχει rift, 5 άτομα. Εντά. Έλα, γρήγορα. Έλα, γρήγορα, μπες. Μην πάει στέκια κάτω. Αν πήγαινε όσο πιο μακριά μπορείς προς τα από εκεί. Έχει δύο άτομα και κάτω. Κάμνω snipe εγώ. Ακούμε. Έχουμε σε σένα, κύριε Γιώργο. Ακούμε σου. Σνάι. Θα τους τύρω σε σφαίρα στο Νάι. Travis Scott. Επόμενες. 116, τι το έκανα. Ναι, είπα, εφάμεντες. Αφού είναι Travis Scott, ρε πέλε, σχεδόν ένα από τα πιο σπάνια skin. Έλα. Πού είσαι? Έλα, όχι, πιένε κύκλο. Άις με εμένα. Γρήγορα. Άφης με, πες μέσα στον κύκλο. Προσπάθα να το σκοτώσεις. Τι λάλης ρε, πάρα πολλά δύσκολη. Να χάσω. Που πίσω σου ο ένας. Που πίσω σου. Θωρείς στον κύκλο δεξιά, θωρείς που είναι. Ένα κυκλάκι. Για με. Μην πυροβολήσεις. Μόνο αν είναι ένα ακίνητος και ξέρεις ότι θα κομίσει. Άλλος. Μην το ρισκάρεις ρε, μην πυροβολήσεις. Άλλος. Έπιασαν τα σχεδόν νομίζω όλα τα medallions. Ρε, όχι. Έρχεται σου. Που πίσω σου. Ναι, προς τα από εκεί. Ήρθε σου πάνω σου.
Όχι! Δεύτερη! Ευκήκαμε δεύτερη! Ήμασταν 1-1. Περίμενε. Άμα, ρε πέλε, δεν πειράζει, πάρα πολλά καλό. Κρύωμε εδώ. Εξαιρετικά καλή προσπάθεια. Άντε. Αύριο μπορεί καινούργιο βίντεο. Ναι. Όχι, αύριο δεν θα έχει βίντεο. Γιατί... Ναι, δεν θα μπορέσω αύριο. Σύντομα να έχει βίντεο βασικά. Σύντομα, να ναι, έχει σύντομα. βίντεο. Μπορεί Τετάρτη. Ναι. Τέλεια. Εγγραφή, like και θα τα πούμε Subscribe. στο επόμενο βίντεο. Άντε. Καληνύχτα. Καλή νύχτα. Bye. Bye.